Τι σημαίνει SEO το 2026? Η εποχή της αναζήτησης άλλαξε. Μέχρι χθες ο κόσμος έψαχνε στην Google. Σήμερα όλο και περισσότεροι ρωτάνε τα AI εργαλεία. Και τα AI εργαλεία προτείνουν 3 έως 5 επιλογές. Αν η επιχείρησή σου δεν είναι εκεί, χάνεις πελάτες. Εμείς στη Fine Digital δεν κάνουμε απλό SEO. Έχουμε δημιουργήσει το AIvisibility.gr, ένα ελληνικό ιδιόκτητο εργαλείο που μετράει την παρουσία της επιχείρησής σου σε ChatGPT, Gemini και Perplexity, αλλά και άλλα AI εργαλεία. Βλέπουμε πού εμφανίζεσαι, σε συγκρίνουμε με τους ανταγωνιστές σου, σου δίνουμε συγκεκριμένες προτάσεις βελτίωσης, τις οποίες και υλοποιούμε. Και έτσι βλέπεις την εξέλιξή σου μήνα με το μήνα. Στόχος μας είναι η επιχείρησή σου να έχει καλύτερη παρουσία όχι μόνο στην Google, αλλά και στις απαντήσεις των AI εργαλείων. SEO για τη νέα εποχή της αναζήτησης. Μετράμε, προτείνουμε, υλοποιούμε. SEO και AI SEO με μέτρηση, στρατηγική και αποτέλεσμα.